ύψος. Δείτε λοιπόν στους κατώτερους ορόφους πόσο ορατές είναι αυτές οι ανεξήγητες εκρήξεις. Και τώρα ας δούμε προσεκτικά την κατάρρευση. Προσέξτε κομμάτια που εκτινάσσονται με βία στα πλαϊνά του κτηρίου. Δεν σας θυμίζει έκρηξη αυτή η εικόνα? Προσέξτε ότι εκτινάσσονται κομμάτια, βλέπουμε εκρήξεις πριν από το κύμα κατάρρευσης του κτηρίου. Αυτό συναντάται στις ελεγχόμενες κατεδαφίσεις. Πρόκειται για εκρηκτικά που τοποθετούνται σε διάφορα σημεία του κτηρίου και προκαλούν εκρήξεις για να καταστρέψουν το σκελετό και την αντίσταση του κτηρίου. Κατά την κατεδάφιση, λόγω της μεγάλης βαρύτητας, όλα αυτά γίνονται ορατά, όπως αυτή την περίπτωση της ελεγχόμενης κατεδάφισης. Δείτε και άλλες εκρήξεις. Ξαφνικά, σε διάφορα σημεία του κτηρίου, σε διάφορους ορόφους, παρατηρούνται εκρήξεις που γίνονται ορατές. Ίσως χωρίς αυτές να μην έπεφταν οι δίδυμοι πύργοι. Δείτε ότι στην περίπτωση των δίδυμων πύργων, όπως και σε μια άλλη περίπτωση ελεγχόμενης κατεδάφισης, παρατηρήθηκαν οι ίδιες εκρήξεις. Η εικόνα αυτού που ζήσαμε την 11η Σεπτεμβρίου δεν είναι λογική. Οι πύργοι κατασκευάστηκαν με τέτοιο τρόπο, ώστε η βάση τους να αντέχει μεγαλύτερο βάρος από αυτό των ορόφων μέχρι την κορυφή. Δείτε την έκρηξη, πολύ κάτω από το κύμα που έρχεται. Δεν εξηγείται η πλήρης κατάρρευση του κτηρίου. Ίσως ήταν ευάλωτη η κορυφή, αλλά όχι και η βάση των πύργων. Υπήρξαν εκρήξεις, ανεξήγητες εκρήξεις. Εκρήξεις που έγιναν αντιληπτές. We're being pushed out as well because there was some concern that there might be additional explosions, possibly other bombs. The entire top of the building just blew up. The second explosion and another explosion. We have a report now of a fourth explosion at the Trade Center. There has just been a huge explosion. It almost looks like one of those implosions of buildings that you see. We heard a very loud blast, an explosion. Not clear now is why this explosion took place. Do you know if it was an explosion or if it was a building collapse? To me, it sounded like an explosion. But it was a huge explosion. I saw the two buildings. I'm thinking it was a bomb because two of them. This is actually, we believe, debris from one of the planes that hit one of the towers on the World Trade Center. The FBI is here, as you can see. They had roped this area off. They were taking photographs and securing this area just prior to that huge explosion that we all heard and felt. Ποιος ήταν ο εκπρόσωπος της εταιρείας που ήταν υπεύθυνη για την ασφάλεια των κτηρίων του Παγκόσμιου Κέντρου Εμπορίου και του αεροδρομίου της Ουάσιγκτον DC? Σας θυμίζουμε ότι ένα από τα αεροπλάνα που έπεσαν στους δίδυμους πύργους απογειώθηκε από το συγκεκριμένο αεροδρόμιο. Άρα, τώρα έχει μεγαλύτερη σημασία η απάντηση. Ποιος είναι ο εκπρόσωπος αυτής της εταιρείας? Είναι ο μικρός αδελφός του Προέδρου Μπούς, ο Μάρβιν Μπούς. Η εταιρεία του Securacom ανέλαβε το 1996 να εγκαταστήσει ολοκαίνουργια συστήματα ασφαλείας που κόστισαν $8,3 εκατομμύρια. Ο ξάδελφος του Προέδρου ήταν ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας από το 1999 ως το 2002. Όλα αυτά έχουν ενδιαφέρον. Έχουν όμως και ιδιαίτερο ενδιαφέρον αν ακούσετε τα παρακάτω. Το τελευταίο Σαββατοκύριακο πριν το χτύπημα είχαν παρατηρηθεί περίεργες και ανεξήγητες συνεχόμενες διακοπές ρεύματος. 5 μέρες πριν το χτύπημα έδιωξαν για κάποιο λόγο τα εκπαιδευμένα σκυλιά ανίχνευσης χώρου. Οι υπάλληλοι που εργάζονταν εκεί κατέθεσαν ότι τελευταία έβλεπαν άλλους μη εργαζόμενους να κυκλοφορούν με καλώδια. Ακούστε την αποκαλυπτική μαρτυρία ανθρώπου κλειδί που εργαζόταν πάνω από 20 χρόνια στους δίδυμους πύργους. As I went up, I remember listening to small explosions on the upper floors, and these small explosions were not coming from the area of the impact. It was coming from lower floors. We heard boom. When we heard boom, inside our building, the North Tower, we heard pa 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 pa. And on the security radio, we heard, we lost 65, meaning the 65th floor collapsed. And as we went down the stairwells, you could hear the actual
collapsing. Άρα ανακεφαλαιώνουμε. Η εταιρεία που έχει αναλάβει τη φύλαξη και το κλειστό κύκλωμα παρακολούθησης χώρων ανήκει σε μέλη της οικογένειας Bush, στον αδελφό και τον ξάδελφο του Προέδρου. Λίγες μέρες πριν το χτύπημα υπήρξε διακοπή ρεύματος και για ώρες το σύστημα είχε παραλύσει. Θα μπορούσε οποιοσδήποτε να κάνει το οτιδήποτε. Και 59. Ο νότιος πύργος καταρρέει. Στον 105ο όροφο του νότιου πύργου βρίσκεται εγκλωβισμένος ο Κέβιν Κάσγκρόουβ. «10 και 29. Ο βόρειος πύργος καταρρέει. Χτυπήθηκε 1 ώρα και 43 λεπτά νωρίτερα και στις 10 και 29 καταρρέει. Μαζί του φεύγει και ο Κρίστοφερ Χένλεϊ. Fire Department 408, where's the fire? Yeah, hi. I'm on the 106th floor of the World Trade Center. We just had an explosion up here. What building are you in, sir? 1 or 2? 1 World Trade. All right. Yeah, there's smoke and we had about 100 people up here. Sit tight. Do not leave, okay? There's a fire or an explosion or something in the building. All right, I want you to stay where you are. 11 Σεπτεμβρίου 2001. Μια εφιαλτική μέρα. Έμειναν καταγεγραμμένες κάποιες φωνές για να τη θυμόμαστε για πάντα. I'm on the 83rd floor. The floor is completely engulfed. We're on the floor and we can't breathe. And it's very, very, very hot. I'm gonna die, aren't I? No. I'm gonna die. Ma'am, say your prayers. And we're gonna think positive because you gotta help each other get off the floor. I'm Now, gonna die. stay calm. You're doing a good job, ma'am. You're doing a good job. It's so hot. I'm burning up. Stay on the line with me, please. Yes, ma'am, I am. I think I'm dying. Melissa, can you hear me? Can anyone hear me? Melissa, can you hear me? Melissa? Oh my God. Melissa? Sean, it's me. I just wanted to let you know I love you, and I'm stuck in this building in New York. We didn't hit the building where a bomb went off. We don't know, but there's lots of smoke, and we just wanted you to know that I love you always. Η συνομιλία διακόπηκε. Αυτό ήταν το στερνό αντίο αυτών των ανθρώπων. Melissa? Oh my God. Melissa? Ο χρόνος έχασε τη διάστασή του. Τρόμος, πανικός. Hello, ma'am? He's sending all of my units to the Verrazano Bridge. I don't know what's going on. What's going on, please? Do we have any available units? Any available units? We just had a plane crash into upper floor of the World Trade Center. The World Trade Center, tower number 1, is on fire. The whole outside of the building, there was just a huge explosion. We have a number of floors on fire. It looked like the plane was aiming towards the building. It is a hard-hat operation. I still have debris flying through the air, and I want to avoid anyone getting hurt. It's a hard-hat operation. Send every available ambulance, everything you got to the World Trade Center now. Οι πύργοι έπεσαν και ο κόσμος άλλαξε.